ασπίδα προστασίας έναντι των πλημμυρικών φαινομένων που μπορεί να προκληθούν στον ποταμό Αξιό, ορθώνει το έργο Flood Shield. Πρόκειται για ένα αυτόματο δίκτυο επιτήρησης του ποταμού, το οποίο προειδοποιεί έγκαιρα την πολιτική προστασία αν η στάθμη των υδάτων προσεγγίσει επικίνδυνα τα επιτρεπτά όρια. Ο Διευθυντής Πολιτικής Προστασίας της Αποκεντρωμένης Διοίκησης Μακεδονίας Θράκης Στέλιος Ταβακίδης δείχνει στο χάρτη το σημείο που απειλείται να επηρεαστεί άμεσα σε περίπτωση που πλημμυρίσει ο ποταμός Αξιός. Βλέπετε τα σημεία του οδικού δικτύου, το σιδηροδρομικό δίκτυο, ο αγωγός αερίου, ο ΤΑΠ, δημόσια κτίρια τα οποία βρίσκονται στην περιοχή, κέντρα υγείας και νοσοκομεία σε Κιλκής και Γιάννητσά. Για να αποτραπεί το εφιαλτικό σενάριο, με πρωτοβουλία της Αποκεντρωμένης Διοίκησης Μακεδονίας Θράκης και σε συνεργασία με φορείς της Βόρειας Μακεδονίας, έχει αναπτυχθεί ένα δίκτυο που παρακολουθεί τη ροή του Αξιού. Στο πλαίσιο του προγράμματος Flood Shield για την έγκαιρη προειδοποίηση πλημμυρικών φαινομένων στη κήτη του ποταμού Αξιού, έχουν τοποθετηθεί συνολικά 5 τέτοιοι σταθμοί μέτρησης της ροής των υδάτων. Το σύστημα μετράει ανά 1 λεπτό. Στέλνει τα δεδομένα στο πρόγραμμα διαχείρισης ανά 5 λεπτά και σε περίπτωση υπέρβασης των ορίων που έχουν τεθεί, ειδοποιεί αυτόματα τις ομάδες επιτήρησης μέσω email και μέσω SMS. Το τεχνολογικά εξελιγμένο σύστημα επιτήρησης του ποταμού, σε συνδυασμό με το πρόγραμμα έγκαιρης προειδοποίησης, δίνει ικανό χρόνο προετοιμασίας εκένωσης των περιοχών που απειλούνται. Να δώσουμε εντολές στους κτηνοτρόφους που έχουν ζωικό κεφάλαιο σε μονάδες να το απομακρύνουν, να απομακρυνθεί μηχανολογικός εξοπλισμός κινητός, έτσι ώστε να μετριάσουμε τα προβλήματα των καταστροφών. Το μεγαλύτερο πλεονέκτημα του συστήματος είναι ότι αποτελεί έναν αδιάψευστο μάρτυρα των όσων συμβαίνουν στο ποτάμι. Στην ουσία, λειτουργεί με τρόπο που αντιλαμβάνεται προς τα πού πάει το φαινόμενο, αν δηλαδή εκτονώνεται ή εντείνεται. Το σύστημα επιτήρησης των υδάτων του Αξιού αποτελεί μέρος ενός ευρύτερου εθνικού δικτύου που περιλαμβάνει ανάλογους σταθμούς και στον Εύρο, τον Άρδα, τον Ερυθροπόταμο, τον Έστο και τον Στριμώνα.